Γεια σε όλους. Μετά από μία μικρή απουσία από το κανάλι και επειδή είδα τα σχόλια όλων ότι έχουν πρόβλημα στην εγκατάσταση του Fusion, πάμε να δούμε πώς μπορούμε να το σετάρουμε πλέον με το σωστό link για να μπορούμε να δούμε ταινίες και σειρές όπως είχαμε πει και στο προηγούμενο βίντεο. Τώρα, παρεμπιπτόντως να πω ότι θα υπάρχουν πολλά ηχητικά εφέ από αεροπλάνα, αυτοκίνητα και μηχανάκια, αλλά θα προσπαθήσω να απομονώσω τον ήχο. Εν πάση περιπτώσει, αφού έχουμε εγκαταστήσει το Kodi όπως είχαμε πει και στο προηγούμενο βίντεο, πηγαίνουμε στο System, File Manager, διπλό κλικ στο Add Source, μία φορά κλικ εδώ και βάζουμε πλέον http άνω κάτω τελεία κάθετος fusion.tvaddons.ag και πατάμε Done. Το δίνουμε το όνομα Fusion για να μπορούμε να το ξεχωρίσουμε μετά. OK. Για να το τσεκάρουμε κάνουμε ένα διπλό κλικ και βλέπουμε ότι παίζει. Ωραία, πάμε πίσω τώρα. Πάλι μέσα στο System Settings, πάμε στο Add-ons, Install from zip file. Εδώ είναι το Fusion που βάλαμε μόλις προηγουμένως. Πάμε στο XBMC Repos, English, και πλέον θα κάνουμε εγκατάσταση το Exodus. Σταμάτησε το Genesis, τελείωσε, δεν υπάρχει πλέον υποστήριξη. Ωραία, έγινε η εγκατάσταση, πάμε πίσω. Πάμε πάλι Add-ons, Install from Repository, έχει μπει το Exodus, Video Add-ons και του λέμε Install. Ωραία, αφού γίνει η εγκατάσταση πάμε να δούμε ότι λειτουργεί. Ερχόμαστε στο Videos και Add-ons, έχει μπει το Exodus, το κλικάρουμε και έχουμε το παλιό μενού όπως είχαμε και στο Genesis. Πάμε παράδειγμα να δούμε μια σειρά. Πάμε στα πιο δημοφιλή. Ωραία, στο προηγούμενο είχαμε δει το Game of Thrones. Πάμε να δούμε το Orange is the New Black, τέταρτη σεζόν. Πάμε να δούμε το πρώτο επεισόδιο. Περιμένουμε λίγο να ανοίξουν οι πηγές. Ωραία, φόρτωσαν οι πηγές. Πάμε να δούμε ένα 720. Ωραία, ξεκίνησε ήδη. Και οι υπότιτλοι με τον ίδιο τρόπο όπως είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο. Ερχόμαστε εδώ κάτω. Εγώ θα βρω υπότιτλους τώρα από το subtitles.gr. Έχουμε δείξει τον τρόπο πως γίνεται η κατάσταση αυτό στο προηγούμενο βίντεο. Ωραία, και έχει συγχρονίσει μόνο του. Πολλές φορές όπως βλέπετε οι υπότιτλοι δεν είναι απόλυτα συγχρονισμένοι, πρέπει να βρούμε τον κατάλληλο υπότιτλο. Κάπως καλύτερα.
Τώρα πάμε να δούμε κάτι ακόμα πολύ ενδιαφέρον, πώς μπορούμε να έχουμε μία λίστα με τις δικές μας σειρές, κάτι που θέλουμε να παρακολουθούμε τακτικά, να κάνουμε μία δικιά μας λίστα δηλαδή, ή κάτι που θέλουμε να δούμε αργότερα. Ωραία, αφού ολοκληρώσαμε την εγκατάσταση του Exodus, μπαίνουμε μέσα, πάμε στο Tools, Settings, General, πάμε στα Accounts και εδώ που λέει στο πρώτο tract Authorization, κλικάρουμε μία φορά, μας λέει πηγαίνουμε στο track.tv / Activate και δίνουμε τον κωδικό. Πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Βάλαμε τον κωδικό, μας ζητάει να έχουμε πρόσβαση στο Exodus και του λέμε ναι, προφανώς. Ωραία, επιστρέφουμε στο κόντι, ωραία, μας έχει αναγνωρίσει, ok. Και τώρα θέλουμε να προσθέσουμε μια αγαπημένη σειρά στη λίστα μας για να μπορούμε να έχουμε πρόσβαση ανά πάσα στιγμή χωρίς να ψάχνουμε. Επιλέγουμε τη σειρά, δεξί κλικ, Track Manager και του λέμε Add to Collection. Μας ενημερώνει το πρόσθεσε, ας βάλουμε και αυτό για παράδειγμα. Και πάμε να δούμε τη λίστα με τις σειρές που έχουμε προσθέσει. TV Collection, και εδώ βλέπουμε τις σειρές που έχουμε προσθέσει. Βέβαια εδώ βλέπετε περισσότερες, γιατί και ο δεύτερος υπολογιστής που έχω έχει και εκεί αποθηκευμένες κάποιες σειρές, οπότε τα βγάζει όλα συνολικά. Τόσο απλά. Μπορεί να γίνει το ίδιο και με τις ταινίες, όχι απαραίτητα με τις σειρές. Αυτά είχα να σας δείξω λοιπόν για το καινούργιο add-on του Exodus. Για οποιαδήποτε απορία αφήστε σχόλιο κάτω από το βίντεο και θα απαντήσω.